Καλημέρα σας, καλημέρα, καλησπέρα, οπότε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ λοιπόν για τις εγγραφές σου, για τα πολύ όμορφα σχόλιά σου. Πάμε να δούμε σήμερα το θέμα της ημέρας που έχει να κάνει με το τι νιώθει για σένα ο άνθρωπος. Ωπα, Παναγία μου, που σε ενδιαφέρει, δεν προλαβαίνω να τα ανακατέψω, πετάγονται οι κάρτες. Τι νιώθει για σένα ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει μακριά σου, ποια είναι τα συναισθήματα και μαζί με αυτό θα δούμε αν θα γίνει κάποια κίνηση, τι γίνεται τέλος πάντων. Λοιπόν, τροχός, δείχνει πως όλα θα γυρίσουν τώρα. Για να δούμε προς τι, μάλλον προς την θετική κατεύθυνση φυσικά, γιατί προφανώς εδώ δεν είστε μαζί. Άρα κάποτε θα γίνει και θα τα γυρίσει τα πράγματα, θα τα φέρει τα πάνω κάτω που λένε, ο τροχός. Στο παρελθόν δείχνει ότι και εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει νιώθετε μια αδικία, μπορεί να έχετε πάρει και διαζύγιο ή να φτάσατε μέχρι και σε δικαστήρια με αυτό το άτομο. Τώρα με τα 9 πεντάκτηνα βγαίνει ότι περιμένετε μια επανασύνδεση και πάντα η συμβολή μου σε αυτή την κάρτα, γιατί αυτό λέει αυτή η κάρτα, εκπαίδευσε τον εαυτό σου να είναι πιο δυναμικός, πιο να πιστεύεις πάρα πολύ στον εαυτό σου. Βασικά μιλάει για εκπαίδευση και στην παρούσα φάση δείχνει αυτό το πράγμα. Βέβαια, από την άλλη θα σου πω ότι του αρέσεις πάρα πολύ αυτού του ανθρώπου. Αυτή η γυναίκα είναι μια πολύ όμορφη γυναίκα που συνέχεια δουλεύει με τον εαυτό της και φτάνει κάπου. Στο μέλλον λοιπόν με την Βασίλισσα των Κυπέλων περιμένετε εξελίξεις, θυσιάζεστε για αυτή την εξέλιξη, αλλά είστε η Βασίλισσα της αγάπης και περιμένετε την αγάπη φυσικά. Άρα τι μας μένει? Μια δικαίωση, να γυρίσουν τα πράγματα προς το καλύτερο φυσικά σε μια γυναίκα που περιμένει την αγάπη της πίσω. Εμάς μας ενδιαφέρει όμως τι νιώθει αυτό το άτομο. Για πάμε να δούμε. Ναι, με τον ακόλουθο νερού έχει μια ευαισθησία σε ό,τι αφορά εσένα. Έχει ακόμα ανοιχτά τα συναισθήματά του ή της, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό και για αγόρια και για κορίτσια. Μάλλον άτομο σαν εσένα δεν είχε ξαναγνωρίσει στη ζωή του αυτό το πρόσωπο και δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Ή εσύ, αλλά περισσότερο για αυτό το άτομο μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, εδώ δείχνει ότι θα έχετε κάποια επικοινωνία και θα γίνει μια πρόσκληση σε κάποια γεγονότα που θα αλλάξουν, έτσι. Θα σας κάνει αυτό το άτομο μια πρόσκληση, κάτι θα γίνει λοιπόν και αυτό που θέλω να σου πω πιο πολύ είναι ότι, και βγαίνει πολύ συχνά, είναι ότι έχετε αυτό το χρονικό διάστημα μια πολύ υψηλή πνευματική ικανότητα επικοινωνίας. Με τα 6 πεντάκτηνα βλέπουμε ότι γύρω σας ή γύρω από αυτό το άτομο έχουμε μία τώρα επιστροφή, γιατί λέει έχετε κάνει κάτι καλό σε αυτό και επιστρέφει με απρόσμενη ροή, καλή, που θα έχει μία αυθονία όλο αυτό, αυθονία συναισθημάτων και θα μοιραστείτε τα πλούσια συναισθήματά σας μαζί. Από ακόλουθος νερού λοιπόν γίνεται υπότης νερού, δείχνει ότι θέλει κάπως να το πιάσετε από την αρχή, θέλει να σε ξαναφλερτάρει, έχει κάνει την ενδοσκόπησή του αυτό το άτομο και είναι ξαναερωτευόσαστε από την αρχή με τελείως διαφορετικό τρόπο. Απλά εδώ πέρα δείχνει ότι έχετε κάποιες καταστάσεις να λύσετε μεταξύ σας που λίγο σας ταράζουν αυτό το χρονικό διάστημα. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει μια συνεργασία μαζί για το μέλλον σας. Τι θέλει αυτή τη συνεργασία? Μπορεί τώρα αυτό το χρονικό διάστημα να μιλάει και να συμβουλεύετε και άλλο άτομο ή άτομα για εσάς, για το αν μπορείτε να έχετε μία σταθερή σχέση. Με τα 3 ξύφη δείχνει ότι ένας από τους δύο ή και οι δύο φοβάστε για προδοσία ή μπορεί να σας έχει προδώσει αυτό το άτομο και
κάπως να κάνετε δάκρυα εσείς, γιατί το μάθατε. Με τον αυτοκράτορα θέλει να έρθει πίσω ως ηγέτης, ως ένας άνθρωπος ο οποίος είπαμε ότι θα... Αυτή η κάρτα βγήκε και στη Συμβουλή ημέρα σήμερα. Θέλει να τα δει τα πράγματα με μία διαφορετική οπτική αυτή τη φορά, αλλά να έχει το πάνω χέρι. Εδώ λίγο θα πρέπει να προσέξεις εσύ, γιατί θα πρέπει να αποδεχτείς κατά κάποιον τρόπο το αρχηγικό ρόλο αυτού του ανθρώπου. Τώρα δεν ξέρω με τον εγωισμό σου εδώ τι θα γίνει, αλλά είπαμε ότι στην αγάπη οι εγωισμοί, ξέρω εγώ. Όπα, έχετε και τον φύλακα άγγελό σας που τον οδηγεί αυτόν τον άνθρωπο σε εσάς, λίγο καθυστερημένα ναι μεν, αλλά τον οδηγεί προς τα εσάς για αυτή τη σταθερότητα. Κάτι το φοβίζει αυτό το άτομο στην σχέση, ακόμα προσπαθεί να λύσει κάποια ζητήματα στο μυαλό του. Τέλος πάντων, κάτι το φοβίζει λοιπόν, για να δούμε. Και γι' αυτό κρατάει την ψυχρή στάση, όμως παρόλα αυτά έχει συναισθήματα και κάποια στιγμή λοιπόν θα ψάξει να βρει έξυπνους τρόπους για να λάβει τη δική σου αγάπη και να... Τέλος πάντων, κάπως θέλει να σε χειραγωγήσει με έναν τρόπο. Αυτό τώρα δεν είναι ωραίο, αλλά θέλει να πιστεί για σένα, κάτι τέτοιο. Με τα 3 πεντάκτηνα που δείχνει τα άλλα πρόσωπα, όλοι που είναι γύρω από αυτό το πρόσωπο, δεν είναι και οι καλύτεροι. Δηλαδή βλέπεις ότι υπάρχουν άτομα γύρω του ή γύρω της που κάτι αποσκοπούν, κάποια μυστικά εδώ. Βέβαια θα σου αποκαλυφθούν όλα εσένα και θα δεις ποιοι είναι οι εχθροί σου τελικά σε σχέση με αυτήν τη σχέση. Με τα 3 ξύφη κάνεις και λίγο εσύ το απολογισμό μέσα σου, γιατί σε πληγώνει, γιατί το πληγώνεις αυτό το πρόσωπο. Στην ουσία έπρεπε να τα βρείτε λίγο και με το δικό σας εαυτό, όπως και εκείνο το άτομο, ίσως και γι' αυτό ζητάει το χρόνο. Με τον άσο των ξυφών έχουμε επικοινωνίες οι οποίες θα είναι αληθινές και θα ξεπεραστούν τα εμπόδια που υπάρχουν μεταξύ σας, γιατί είπαμε ότι θα μιλήσετε ειλικρινά και ξεκάθαρα. Πολύ σημαντικό. Με το άρμα, αυτό και αν δεν βγαίνει, δείχνει ότι θα γίνει ένα ταξίδι για να βρεθείτε εσείς οι δύο, γιατί λέει έχετε κάνει σκληρή δουλειά με τον εαυτό σας και αυτό λέει θα φέρει στο άλλο άτομο μία αποφασιστικότητα και θέληση να έρθει προς τα εσάς. Άρα κάτι έπρεπε να αλλάξετε και εσείς. Με τα 5 πεντάκτηνα, εσείς σαν να φοβάστε, νιώθετε μόνοι τέλος πάντων και σαν να φοβάστε τα οικονομικά σας, αλλά περισσότερο νιώθετε αυτή την παγωνιά με τις αρνητικές σκέψεις που κάνετε, γιατί είναι σαν να το περνάτε μόνοι σας όλο αυτό και να χρειάζεστε λίγο βοήθεια και να μην μπορείτε να βρείτε λύση από πού θα τη δεχτείτε. Βασιλιάς νερού δείχνει ότι παρακολουθεί αυτό το άτομο την εξέλιξή σας, σας παρακολουθεί με κάποιον τρόπο. Παρακολουθεί ο βασιλιάς νερού, μάλιστα. Κοίταξε, εδώ λέει ότι τα κρύβει προς το παρόν τα συναισθήματά του από εσένα, αλλά τα έχει, δεν γίνεται, γιατί βγήκε ακόλουθος, υπότης νερού, βασιλιάς νερού, σε όποιο ζώδιο και να είναι. Τα έχει καλά κρυμμένα, δεν ξέρω, έχει κάποιες προθέσεις εδώ, γι' αυτό το λόγο τα κρύβει. Και η τελική κάρτα είναι ο υπότης των ξυφών, που είπαμε ότι θα πάρθουν αποφάσεις, αλλά με λίγο σκληρό τρόπο. Θα είναι λίγο ψυχρή η πρώτη επικοινωνία. Αυτό λέει εδώ. Υπότης και βασιλιάς ξυφών είναι σαν να κρατάει απόσταση, θα πάρει αποφάσεις, γιατί μέσα στο μυαλό βασικά την έχει ήδη την απόφαση, αλλά πρέπει να το κάνει με έναν ιδιαίτερο τρόπο, ψάχνει έξυπνο τρόπο. Αυτό. Οκ, εσύ νιώθεις μοναξιά είπαμε, γιατί νιώθεις ότι κάτι περίεργο συμβαίνει στη σχέση σας, δηλαδή κάτι αρνητικό, σαν να μην είναι η δική του σκέψη αυτή, σαν να είναι αλωνό, γιατί εσείς γνωρίζετε ας πούμε τον άνθρωπό σας εδώ πέρα και σαν να λέτε μα δεν είναι αυτός ο άνθρωπος ρε παιδί μου, σαν να έχει αλλάξει 180 μοίρες, τι στο καλό συμβαίνει. Ναι, σε τέτοια περίπτωση υπάρχει μια πολύ δύσκολη ενέργεια, κακή,
από την οποία θα πρέπει να απαλλαγείτε όμως, να μην φοβάστε κάτι, γιατί αυτό που θέλει κακή ενέργεια είναι να φοβάστε. Άρα αυτό που πρέπει να κάνετε αρχικά είναι να μην φοβάστε και να δυναμώνετε με τα 9 πεντάκτηνα που σου είπα λίγο πριν αυτό. Δυνάμωση, δυνάμωση, δυνάμωση. Θα μου πεις πολύ ωραία μας τα λες ρε Μαρία, αλλά μας λες συνέχεια το ίδιο. Μα αυτή είναι η φιλοσοφία της επανασύνδεσης. Δυναμώνω, νιώθω αυτοπεποίθηση, δεν θέλουμε μια επανασύνδεση που να είσαι εσύ πιο κάτω, θέλουμε μια επανασύνδεση που να έχετε ακριβώς την ίδια ενέργεια και οι δυο σας και να τη δουλέψετε αυτή την ενέργεια σε τυχόν προβλήματα, γιατί όλοι οι άνθρωποι διαφορετικοί είναι, πρέπει να τα λύσουν λίγο μεταξύ τους, να τα βρούνε. Στην ουσία πρέπει να βρείτε κάποια κενά στην σχέση σας. Μάλιστα, για πάμε να κάνουμε τώρα εμείς τις ερωτήσεις μας εδώ, να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο βασιλιά Ξιφών γιατί κρατάει αυτή τη ψυχρή στάση με πιο πολύ λεπτομέρεια. Γιατί έχουν μπερδευτεί άτομα της οικογένειας ίσως. Αυτός όμως θέλει να έρθει γιατί την αγάπη σου την θέλει πάρα πολύ. Στην Πανσέλινο αυτό το πρόσωπο σε σκέφτεται πάρα πολύ σε βραδινή ώρα, πάρα πολύ όμως, δεν φεύγεις από το μυαλό του. Και ίσως κάποια στιγμή ανακαλύψει αυτά τα πρόσωπα, τα κρυφά που είναι γύρω του της για να καταλάβει τι ρόλο παίζουν τέλος πάντων. Με τα 6 πεντάκτηνα έχουμε επιστροφή από το ίδιο πρόσωπο που είπαμε ότι θέλει να το πιάσετε από την αρχή και κάποια στιγμή να έρθει μια ισορροπία. Θυμάσαι που σου είπα ότι πρέπει να το δουλέψετε λίγο αυτό, τα κενά που έχετε. Εδώ αυτό θέλει, αυτό λέει μάλλον, συγγνώμη. Δηλαδή εδώ είναι ένας σύμβουλος, να σου το πω έτσι. Εντάξει, δεν ξέρω αν το χρειάζεστε, αλλά μπορεί να το χρειάζεστε κιόλας, να συμβουλευτείτε και οι δυο έναν τύπο για να σας βοηθήσει στο να βρείτε, να λύσετε τα κενά σας. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι όλα δουλεύουν για να γίνει μια επικοινωνία. Πάνω στο άρμα βγαίνει ότι αυτό το άτομο δεν μπορεί να έρθει ακόμα γιατί ο κλέφτης υπάρχει. Δηλαδή ο κλέφτης είναι ότι εγώ κάνω μία κίνηση, θέλει να κάνει μία κίνηση και κάτι τον σταματάει. Με τα 5 πεντάκτηνα νιώθετε πάρα πολύ μοναξιά, έχετε κλειστεί μέσα στο σπίτι σας, μόνοι σας και προσπαθείτε να βρείτε λύση. Ο βασιλιάς νερού λοιπόν σε αγαπά και εσύ τον αγαπάς και πόσες φορές βγαίνει τελευταίο ότι παρόλα αυτά όλα τα άσχημα που βγαίνουν γύρω μας, στο τέλος θα υπάρχει μια καταπληκτική κατάληξη που είναι το σπίτι σας, ο γάμος. Αυτό, στην αγάπη σας επάνω πέφτει τύχη. Στα 3 ξύφη σημαίνει ότι έπρεπε να γίνουν κάποια πράγματα για να αλλάξετε κι εσείς κάποια πράγματα. Στον αυτοκράτορα λέει ότι θα κάνουμε μια καινούργια αρχή αλλά τελείως διαφορετική. Στον ερημίτη λέει ότι πρέπει να σταματήσεις να φοβάσαι άλλους ανθρώπους, να έχεις ανασφάλεια. Είχατε βρεθεί και σε ένα σημείο που χρειαζόταν πραγματικά κάποιες αλλαγές να κάνετε στην σχέση. Στον άσο των Ξιφών και στις αλήθειες, εσύ περιμένεις απεγνωσμένα αυτήν την αλήθεια αυτού του ανθρώπου. Με τον υπότιτλο Ξιφών βλέπουμε πάνω το πρόσωπο αυτό να είναι θυμωμένο μαζί σου πάρα πολύ και να γκρινιάζει, να έχει γίνει λίγο μίζερο, δηλαδή μιλάμε χαμός γίνεται εδώ πέρα, μέχρι να αποφασίσει να πάρει αυτή την απόφαση. Στο κέντρο βγαίνει η δικαίωση που τόσο πολύ θέλουμε, πάνω στη σχέση σας βγαίνει ότι πραγματικά και οι δύο ήσασταν ανώριμοι, σε σκέφτεται αυτό το πρόσωπο και λέει ότι είσαι πραγματικά κάτι μοναδικό για μένα, πάνω του βγαίνει ότι θα γίνει ένα ταξίδι για να συναντηθείτε, στη δικαίωση βγαίνει η συμφωνία που θα κάνετε για να αλλάξετε τα πράγματα, στο μήνυμα επάνω θα έρθει αυτό το μήνυμα γιατί δεν γίνεται να μην έρθει. Το ξέρεις πια, η καρμική σας σχέση που περνάει κάποια εμπόδια, που είναι παγωμένη στο τώρα και θα λιώσει δηλαδή αυτός ο πάγος. Πάνω στον κλέφτη τι πέφτει, το μέλλον. Προσπαθεί να σας κλέψει το μέλλον ο κλέφτης, όμως το θεραπεύεται αυτό και πάνω στο γάμο τη σχέση βγαίνει μετακόμιση, αλλαγές. Ένας από τους δύο θα μετακομίσει ή και οι δύο τέλος πάντων, να μεταφερθείτε σε έναν άλλο χώρο για να μείνετε μαζί. Στην τύχη επάνω πέφτει
και ένα άλλο πρόσωπο, ξέρω δεν σας ενδιαφέρει, έπρεπε να αλλάξουν τα κορίτσια πολλά πράγματα με τον εαυτό τους. Πάνω στην κάρτα του Σκορπιού βγαίνει ότι η καινούρια αρχή που θα γίνει θα δώσει το ένα στον άλλον μία τελείως διαφορετική αξία. Εδώ λέει στην λάθος καρμική στιγμή που βρεθήκατε τώρα πια ευτυχώς οριμάζετε. Τύχη λοιπόν, ασύλληπτη τύχη, στη δικαίωση πέφτει ότι του αρέσετε πάρα πολύ ως γυναίκα. Κάνατε δουλειά είπαμε γι' αυτό όμως, έτσι μην το ξεχνάμε. Νιώθετε μόνοι εσείς, μόνο το άλλο πρόσωπο. Στο μέλλον λέει πάρα πολύ δουλειά για την σχέση, για να γίνει αυτό που περιμένετε. Αυτό το άτομο ακόμα τη φυλακίζει τη σκέψη του. Αυτό που μένει είναι ότι θα γίνει ένα ξεκαθάρισμα που εδώ μια γυναίκα λίγο ή βοηθάει για να γίνει αυτό το ξεκαθάρισμα. Τέλος πάντων θα γίνει με ταραχή το ξεκαθάρισμα, δεν είναι τόσο εύκολο να στο πω έτσι. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις λίγο και άλλες. Για να δούμε εδώ πέρα εάν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου τώρα ερωτικό. Όχι, πραγματικά δείχνει ότι πάλι λέει για το μεγάλο δώρο που είστε για αυτόν. Πάνω στη τύχη βγαίνει ότι θα πάρετε μια πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη. Στο σπίτι σας θα γίνει ένα ξεκαθάρισμα με κάποιες αποκαλύψεις. Στην ταραχή σας βγαίνει ότι θέλετε να δικαιωθείτε και νιώθετε ταραγμένοι γιατί νιώθετε ότι κανένας δεν σας καταλαβαίνει, ούτε καν και αυτό το πρόσωπο, και νιώθετε μια ταραχή γιατί θέλετε να πείτε πράγματα, να λύσετε τις διαφορές σας. Στην συμφωνία βγαίνει ότι ο ίδιος, το άλλο πρόσωπο, δεν είναι καθόλου καλά, άσχετα που είπαμε έχει άτομα γύρω του, μπορεί να δείχνει ότι περνάει καλά. Στην καρμική σας σχέση βγαίνει ότι περνάτε μια πολύ άσχημη στιγμή, πάλι από την ανοριμότητα, αλλά μπορεί να κάνετε δάκρυα και οι δύο. Πάμε να δούμε το άτομο που μας ενδιαφέρει, η θεραπεία και η επιτυχία, δηλαδή όλο αυτό θα γίνει με επιτυχία αυτή η επανασύνδεση. Πάλι μας βγάζει τη μετακόμιση, πάνω στα κορίτσια βγάζει ότι και εσείς και το άλλο άτομο σας αγαπάει. Προσπαθούν να σας βάλουν κάποια εμπόδια για να είστε μαζί, αλλά μας δείχνει ότι αυτό το άτομο οριμάζει και σου στέλνει επικοινωνία. Νιώθετε μοναξιά και ο ένας και ο άλλος, γιατί σαν να είναι άτομα πάνω από εσάς ή και από το άλλο πρόσωπο και να προσπαθούν να ελέγχουν την κατάσταση. Αυτό το πρόσωπο προσπαθεί, περιμένει να δει τη δική σου εξέλιξη για να βγει από τη φυλακή της σκέψης του. Κοιτάζει τα λεφτά του αυτή τη στιγμή, κάπου ξοδεύει χρήματα για την δική του ενέργεια, για κάτι που θέλει να κάνει. Εδώ δείχνει ότι θα κάνετε μια κουβέντα, όπως είπαμε, με λίγο ψυχρά λόγια, θα κρατήσετε λίγο μια ψυχρή στάση κι εσείς ίσως. Μάλιστα, και οι δυο σας ασχολείστε και με τα επαγγελματικά σας, τα οικονομικά σας. Πάνω στην έκπληξη βγαίνει ένας θυμός μέσα από αυτό το ξεκαθάρισμα. Λίγο πληγωμένοι είστε από κάτι ίσως που θα ακούσετε. Πάνω στον σύντροφο που σας ενδιαφέρει βγαίνει ο γάμος. Βλέπεις τώρα τι με κάνει. Δηλαδή το πάει από εδώ, το πάει από εκεί, γάμο. Στην επιτυχία επάνω βγαίνει η καινούρια αρχή που θα κάνετε μέσω μηνυμάτων και για το μέλλον σας. Καταλαβαίνεις. Ψάχνεστε εδώ, κοιτάτε ο ένας τον άλλο, τον παρακολουθείτε από εδώ, από εκεί, αυτά τα μηνύματα που περιμένετε, μηνύματα αγάπης, περιμένετε, ψάχνεστε, ίσως είστε με το κινητό στο χέρι για αυτά τα μηνύματα που είναι να έρθουν, αλλά το ξέρετε μέσα σας ότι θα έρθει. Πάνω στο θυμό σας βγαίνει, είστε θυμωμένοι γιατί σας λείπει αυτός ο άνθρωπος, έχετε ένα θυμό. Στα χρήματά του βγαίνει ότι γίνεται ένα κοτσομπολιό γύρω από το όνομά του ή το όνομά της, γιατί κάπως ή μπορεί να ξοδεύει πολλά ή να γίνεται κάτι στη ζωή του της που το κοτσομπολεύουνε. Στο ξεκαθάρισμα βγαίνει ότι θα είστε μαζί μέσα από κάποιο χρονικό διάστημα που υπήρχε μία καθυστέρηση, γι' αυτό και ο θυμός σας. Πάνω στο γάμο σας πέφτει και ένα πρόσωπο άλλο για κάποιους που θέλουν. Βέβαια δείχνει ότι εδώ θα πάτε και ένα ταξίδι μαζί.
Στα κορίτσια, τα κορίτσια λοιπόν τους πέφτουν δύο αγόρια, άμα θέλουν, για να έχουν στο μέλλον τους. Αλλά το θέμα είναι ότι με το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι σαν να είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου και θα συναντηθείτε, λίγο θα μαλώσετε, όμως το ταξίδι επιμένει, θα γίνει ένα ταξίδι για να τα βρείτε, να το πω έτσι, πάνω στο κοτσομπολιό. Πάνω στο κοτσομπολιό βγαίνει ότι αυτό το άτομο με ένα παιδί της, κοτσομπολεύουν το παιδί του, το παιδί της, κάτι γίνεται, αλλά σε σχέση με χρήματα. Στην καθυστέρηση επάνω βγαίνει ότι τελικά θα συναντηθείτε και ίσως βρεθείτε και σε κάποια κοινωνικά γεγονότα, δηλαδή, εντάξει τώρα άμα έχετε να βρεθείτε και καιρό, θα πάτε από εδώ, θα πάτε από εκεί, θα βρεθείτε με φίλους. Στην επικοινωνία ο θρίαμβος, ένας θρίαμβος λέει σας περιμένει. Στα εμπόδια, γιορτή και χαρά, ξεπερνιούνται τα εμπόδια. Και εδώ πέρα δείχνει ότι επειδή κάποιοι δεν σας θέλουν μαζί, είναι θέμα ζήλιας, έτσι. Εσείς τα σκέφτεστε, τα ξέρετε, αλλά το άλλο άτομο, είπαμε, δεν μπορεί να πιστέψει ότι υπάρχει αυτό το τόσο έντονο της ενέργειας της ζήλιας και πιστεύει ότι φταίτε εσείς παρά ότι δέχεστε μία αρνητική ενέργεια. Εσείς και άλλο άτομο να θέλει να μπει στη ζωή σας, εδώ δείχνει ότι παραμένετε πιστοί. Εμπόδια, όμως τα βρίσκετε. Εμπόδια από εδώ, εμπόδια από εκεί, χαμός γίνεται. Και εσείς τώρα ίσως τα συζητάτε με μία φίλη σας εδώ, ξέρεις τώρα τις κουβέντες γίνονται, και ίσως για να δω στις αποκαλύψεις θα αποκαλυφθούν θέματα με οικονομικά. Πάλι θυμό σας βγαίνει με αυτό, γιατί εσείς ξέρετε ότι προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν αυτό το άτομο και εσείς σκέφτεστε γιατί δεν τα σκέφτεται αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν κάνει πιο βαθιά σκέψη από πίσω. Ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και δεν είναι φυσιολογικό που δεν είστε μαζί. Κατάλαβες. Ναι, για να δω στη σκέψη σας. Σκέφτεστε αυτό ότι κάποιοι σας βάζουν παγίδες και έτσι είναι. Σας προσπαθούν να σας το κλέψουν αυτό το άτομο, αλλά ό,τι και να κάνουν βλέπεις συνέχεια βγαίνει ένα ταξίδι που όσο και να μπορούν να προσπαθούν να το αποκόψουν αυτό το άτομο από εσάς, δεν γίνεται τίποτα. Καταλαβες. Θα είστε μαζί. Με μετακομίσεις, με διευκρινήσεις, έχετε αγάπη, επικοινωνίες, γιορτή, ταξίδια. Ψάχνετε ο ένας τον άλλον, ψάχνετε να βρείτε λύσεις στα διλήμματά σας. Όμως δείχνει ότι θα επέρθει μια συμφωνία μεταξύ σας, φυσικά πρόκειται για αγάπη εδώ, και το ζήτημα είναι ότι ίσως πρέπει και εσείς λίγο να ηρεμήσετε, να δυναμώσετε όπως είπαμε στην αρχή και να τα δείτε λίγο απ' έξω τα πράγματα, δηλαδή να καταλάβετε, ναι μεν ξέρετε ότι υπάρχουν πρόσωπα γύρω που δεν το θέλουν όλο αυτό, αλλά πρέπει λίγο να βάλετε τη λογική σας για ποιο λόγο δεν το θέλουν. Ναι μεν είναι χρήματα, αλλά εγώ νομίζω εστιάζω περισσότερο στη ζήλια. Ή εσάς ζηλεύουν αυτό το άτομο και τους δυο σας. Και επειδή είστε καρμικό ζευγάρι, εγώ θα πω και τους δυο σας. Αυτό θα πω. Γιατί δείχνει ότι μεταξύ σας έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία. Όταν βγαίνετε έξω, όταν βρίσκεστε με τους άλλους ανθρώπους, φαίνεστε ότι το διασκεδάζετε, ότι το χαίρεστε, ότι έχετε καλή ενέργεια μεταξύ σας. Μάλιστα, πάμε να δούμε λίγο κάποιες σύμβουλες εδώ. Τι σας συμβουλεύουν τα χαρτιά. Σας συμβουλεύουν το εξής, ότι ό,τι και να προσπάθησε να σας κλέψει με ψέματα και τα λοιπά, να ξέρετε λέει ότι το τέλος αυτής της δυσκολίας που περνάτε είναι κοντά, τα πράγματα λέει θα καλυτερεύσουν και θα έρθει μια ανακούφιση στο δρόμο σας μέσα στη ζωή σας που σας περιμένει στο μέλλον, θα ανακουφιστείτε. Όλα αυτά είπαμε γίνανε για να στο τέλος να τα βρείτε κάτω από διαφορετική ενέργεια,
Εδώ λέει θα ηρεμήσετε, θα έρθει μια ειρήνη μέσα σας, τελειώνει μια κατάθλιψη που ίσως περάσατε εσείς ή το άλλο άτομο και βγαίνει μετακόμιση, έτσι, 6 ξύφη. Στους δύο ράβους δείχνει ότι τώρα θα κάνετε και οι δυο σας κάποια θαραλέα βήματα στο μεταξύ σας με πιο αισιόδοξη ενέργεια. Θα συνεργαστείτε λοιπόν απέναντι στους άλλους που θέλουν να προσβάλλουν τη φήμη τη δική σας ή του άλλου προσώπου, γιατί κατά βάση μοιράζεστε τα ίδια όνειρα και τους ίδιους στόχους, άρα θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και εδώ λέει να θα επεκτείνετε περισσότερο αυτό το πράγμα, τα σχέδιά σας και θα συνεχίσετε να κινείστε χωρίς τώρα πια να σας επηρεάζει κάτι άλλο. Να τα πάλι τα 9 πεντάκτηνα, είναι επανασύνδεση παιδιά, ό,τι και να κάνουμε, το βγάζει, το ξαναβγάζει, το βγάζει, το ξαναβγάζει. Βγαίνει λοιπόν αυτή η επανασύνδεση που είπαμε δυναμώνεται, χτίζετε τον εαυτό σας, να'τος και ο τροχός ξανά, δεν βγαίνουν τυχαία οι κάρτες και με τα 4 κύπελα αυτός είναι ο θρίαμβος, ενώ είστε κουρασμένοι, ενώ έχετε δώσει κάποιες ευκαιρίες για αυτό το πρόσωπο και ίσως ήταν αρνητικές, τώρα σε καλοκαιρινό μήνα δείχνει ότι θα έρθει αυτό το άτομο, θα καταλάβει τα λάθη του, της, και κεντρική κάρτα όλων από τα 9 πεντάκτηνα πάμε στα 10 πεντάκτηνα, που και αυτή η κάρτα βγαίνει συνέχεια στο λόγο, πρέπει, ξέρεις, σου δίνω την ενέργεια να βλέπεις τις κάρτες που βγαίνουν συνεχόμενα για να καταλάβεις ότι κάτι πάει να γίνει πάρα πολύ καλό εδώ. Τα καλά βλέπεις, τα τονίζω πάρα πολύ για να κρατήσουμε αυτή την ενέργεια. 10 πεντάκτηνα, ολοκλήρωση λοιπόν με οικονομική ασφάλεια, θα νιώθετε πάρα πολύ καλά για σένα και για την οικογένειά σου. Εδώ λέει ειρήνη και χαρά στα ζητήματα της οικογενειακής σας ζωής. Θα νιώσετε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας, για όλα αυτά που θα αλλάξουν, που έχετε καταφέρει μέσα από όλα αυτά που είδαμε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το σημείο που λέει, στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Ευχαριστώ για τα like σας, γιατί το like όταν το κάνετε δείχνετε αν σας άρεσε το βίντεο και έτσι και εγώ παίρνω την δική σας ενέργεια για να έχω περισσότερη ενέργεια να κάνω και άλλα βίντεο. Ακολούθησε με στο Τα Ρωμάνια το κανάλι που εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα 2ωρο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18, έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Άρα παιδιά περιμένουμε μια απίστευτη επανασύνδεση. Εδώ και καιρό το λέει, είπαμε αυτό το χρονικό διάστημα είναι των επανασυνδέσεων μέχρι και το Σεπτέμβριο. Προσέξτε πολύ να τα βρείτε λίγο με τον εαυτό σας, να ηρεμήσετε για να γίνει κάτω από σωστές συνθήκες αυτή η επανασύνδεση. Ο τροχός τα αλλάζει όλα, είπαμε τα φέρνει τα πάνω κάτω, 4 κύπελα, μπορεί αυτή τη στιγμή να νιώθετε αδυναμία να αναγνωρίσετε αυτή την επανασύνδεση, να μην βλέπετε κάτι γύρω σας και να είναι λίγο αρνητική η ενέργειά σας, αλλά εγώ αυτό θέλω να αλλάξετε, την αρνητική σκέψη και να αποσπαστείτε ή το μυαλό σας σε κάτι άλλο, να μην είναι συνέχεια σε αυτό επάνω, γιατί νιώθετε, είπαμε, κλείνεστε και νιώθετε μια δυστυχία και όλα αυτά. Βγείτε από το σπίτι σας έξω, γιατί έχετε χαθεί λίγο από την κοινωνικότητα και είστε στεναχωρεμένοι και με αυτόν τον τρόπο δυστυχώς δεν τα καταφέρνουμε τόσο απλά. Θέλουμε να δυναμώσουμε, έτσι. Έχουμε όλα τα στοιχεία που δείχνουν για κάτι πολύ όμορφο. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου.